Γεια σας, είμαι η Ειρήνη, είμαι make-up artist και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Πρόσφατα είδα το ντοκιμαντέρ του Χάρι και της Μέγαν Μάρκλ και εμπνεύστηκα από το μακιγιάζ της και ήθελα κάπως να το μιμηθώ. Και επίσης ήθελα να συζητήσουμε κιόλας κάποια πράγματα που μου έκαναν εντύπωση. Οπότε θα ξεκινήσω με το μακιγιάζ και θα τα λέμε σιγά σιγά. Θέλω λίγο στη βάση να με σκουρίνω για να το μιμηθώ έτσι ακριβώς. Οπότε θα περάσω στο Nothing Matter από Kiko Milano στην απόχρωση Gold και σε Perfecting Skin Tint από Glossier στην απόχρωση G5. Αυτό θα το χρησιμοποιήσω καθαρά για να σκουρίνω και όχι για κάλυψη οτιδήποτε. Έχω την εντύπωση ότι γενικά η βάση της είναι αρκετά ματ, αυτό κατάλαβα. Θα το πάω και στα αυτιά και κάτω στο λαιμό για να είναι τελείως ομοιόμορφο και στο ντεκολτέ και τα χέρια θα είναι πιο λευκά. Το μακιγιάζ αυτό είναι νομίζω από την συνέντευξή της στην Όπρα που μου άρεσε πολύ το μακιγιάζ και λέω ας το δοκιμάσουμε, γιατί όχι. Που λέτε ναι, την είδα πρόσφατα αυτή την σειρά, το ντοκιμαντέρ και λίγο έπαθα ένα μίνι σοκ. Αρχικά εσείς την είδατε, γράψτε μου από κάτω γενικά τις εντυπώσεις σας και όλα αυτά για να μιλάμε για το ίδιο θέμα. Αλλά ναι, γενικά μου έκανε τρομερή εντύπωση το όλο κόνσεπτ του θεσμού της βασιλικής οικογένειας, το τι έχουν περάσει αυτά τα παιδιά. Να τώρα βλέπετε εδώ, εγώ λερώθηκα. Δεν πειράζει. Τι θα κάνουμε τώρα. Δεν πρόσεχα. Θα περάσω με την παλέτα μου Highlight and Contour Pro Palette από NYX και θα αναμίξω αυτό το χρώμα και αυτό το χρώμα. Και θα δώσω πόνο στο bronzing. Το βάζω στα ψηλά σημεία γιατί δεν νιώθω ότι κάνει contouring. Πιο πολύ ηλιοκαμένη φαίνεται που έχει αυτή την ωραία επιδερμίδα. Αυτό το ωραίο χρώμα που μου αρέσει και εμένα. Πόσο θα ήθελα να ήμασταν όλοι ηλιοκαμένοι, μαυρισμένοι, ολόχρονα. Που λέτε, μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση αρχικά η σχέση αυτών των δύο ανθρώπων. Πόσο, αν είναι αληθινό, αυτό βασικά, αν είναι αληθινά αυτά που είδαμε στο ντοκιμαντέρ, θα μιλάω λες και αυτό ξέρω, γιατί δεν το έχω ψάξει περισσότερο, αλλά αυτό που είδα μου έκανε φοβερή εντύπωση το πόσο μπόρεσαν να αντέξουν όλο αυτό το πόλεμο, να πάνε κόντρα σε όλο το θεσμό της βασιλικής οικογένειας. Μπράβο τους, δηλαδή πραγματικά εγώ τους βάζω το καπέλο. Πάμε στα μάτια και με το gel eyeliner Ebony από Kryolan και ένα λεπτό πινέλο του eyeliner, ένα τέτοιο. Θα πάω στην υγρή γραμμή να την γεμίσω και στο μαξιλαράκι και μετά θα βγάλω μια γραμμούλα ακατάστατη και θα την φέρω έτσι, ακατάστατα. Πριν προλάβει να σβήσει με το πινέλο μου μολυβιού, ένα τέτοιο, πάω να σβήσω προς τα μέσα, επίσης ακατάστατα. Και στο μαξιλαράκι το ίδιο. Που και που το πινελάκι αυτό το καθαρίζω για να μην μου ντουρώσει πάρα πολύ και με ένα καθαρό μικρό πινέλο πάω να σβήσω τις άκρες αυτού που έχω κάνει. Γενικά νομίζω το μακιγιάζ της είναι λίγο, πώς λέμε για το μαλλί επιμελώς ατιμέλιτο, κάπως έτσι θεωρώ ότι είναι και το μακιγιάζ της. Πάω να κάνω και το άλλο μάτι που λέτε ναι, μου έκανε επίσης τρομερή εντύπωση το ότι ρε παιδί μου οι πρίγκιπες και όλο αυτό με το θεσμό αυτό έχουν άλλο ρόλο όταν είναι, δηλαδή είναι σαν να έχουν δύο ρόλους, τον ανθρώπινο, τον εαυτό τους ας πούμε και τον πριγκιπικό που αλλιώς φέρονται μπροστά σε άλλους ρε παιδί μου, γιατί είναι η βασίλισσα, ας πούμε ο Χάρι με τη γιαγιά του, τη βασίλισσα, όταν είναι
μπροστά σε κόσμο είναι ο πρίγκιπας Χάρι και η βασίλισσα Ελισάβετ. Και χάνουν λίγο αυτό το θεσμό της οικογένειας ουσιαστικά, αυτό κατάλαβα, και επικρατεί ο βασιλικός θεσμός. Και λέω ρε φίλε, πώς γίνεται αυτό, πραγματικά πώς γίνεται. Και μετά να μπαίνουν κι άλλα στη μέση και... Ναι, μου έκανε τρομερή εντύπωση, δηλαδή νιώθω, αυτό κατάλαβα κιόλας, ότι υπάρχει καταπίεση και νιώθω πάρα πολύ περίεργα που το είδα αυτό το πράγμα, αφού έλεγε στο ντοκιμαντέρ ότι όταν γεννιέσαι πρίγκιπας, ας πούμε, ή πριγκίπισσα, δεν επιλέγεις τι επάγγελμα θα κάνεις. Είναι αυτό, γεννιέσαι στη βασιλική οικογένεια και γεια σας. Δεν μπορείς να διαλέξεις με τι επάγγελμα θες να ασχοληθείς. Και αυτό εμένα μου φάνηκε τόσο σαν να με πνίγει. Και λέω πώς γίνεται αυτό το πράγμα, γιατί να το ζουνε αυτό, επειδή έχουν αυτό τον ρόλο, επειδή γεννήθηκαν σε μια τέτοια οικογένεια. Περνάω στην παλέτα μου Swear by It της NYX και θα πάρω με αυτό το πινελάκι που χρησιμοποίησα πριν για να σβήσω το μάτι αυτήν εδώ τη σκιά, την καφέ, αυτή, και θα την τοποθετήσω ακριβώς πάνω στο μαύρο χρώμα και θα την σβήσω προς τα μέσα, αλλά αρκετά μέσα, δηλαδή εδώ, και θα μπλεντάρω συνέχεια. Το περνάω και από κάτω στο μαξιλαράκι, γιατί νομίζω δίνει αρκετό χρώμα κάτω στο μαξιλαράκι της, στο κάτω μέρος του ματιού. Με ένα μεγάλο καθαρό φλάφι πινέλο σβήνω τις άκρες για να έχει καλό blending και νιώθω ότι έχει να κάνει πάρα πολύ όλος αυτός ο θεσμός με το φαίνεσθε. Δηλαδή πρέπει να είσαι έτσι, πρέπει να είσαι αλλιώς, πρέπει να φέρεσαι έτσι, δεν πρέπει αυτό, δεν πρέπει εκείνο, πρέπει αυτό. Δηλαδή πάρα πολλά πρέπει που κι εμείς ως κανονικοί άνθρωποι δεν μπορούμε να τα ακολουθήσουμε, ας πούμε. Κανονικοί άνθρωποι, καταλάβατε τι εννοώ. Πόσο μάλλον όταν, το παιδί μου, εξαρτώνται τόσα πράγματα από σένα και... Γενικά αυτή η σειρά μου έκανε τόση εντύπωση από πολλές απόψεις που ναι, έχω πάθει ένα μίνι σοκ, μπορείτε να το καταλάβετε θεωρώ. Δηλαδή έβλεπα ότι ρε παιδί μου πήγαν κάπου που ήταν απομονωμένοι, κάπου μακριά από τα φώτα και όλα αυτά και ένιωθαν τόσο απελευθερωμένοι άνθρωποι, δηλαδή ζούσανε τόσο, οι δυο τους, ο Χάρι και η Μέγαν, ζούσανε τόσο χαλαρά και απλά που αυτό θέλανε, δηλαδή θέλανε μια κανονικότητα. Νομίζω του Χάρι, λες και τους ξέρω εγώ το μεταξύ, η Μέγαν του θυμίζει πάρα πολύ τη μαμά του, γιατί είναι και αυτή σαν ελεύθερο πνεύμα νιώθω, δηλαδή δεν θα μείνει σε καλούπι όπως και η Νταϊάννα από ό,τι καταλαβαίνω. Όλα αυτά δικά μου συμπεράσματα, έτσι, ο καθένας τώρα ό,τι καταλαβαίνει. Θέλω να βάλω λίγο καφέ χρώμα ακόμα στο μαξιλαράκι από κάτω, ότι δεν είναι μόνο μαύρο που έχει, βάζει και το καφέ και το σβήνει. Συνεχίζω να προσθέτω χρώμα μέχρι να βγει όπως το θέλω, γιατί κάνει αρκετά έντονο μάτι νιώθω και όλα τα υπόλοιπα τα κρατάει ήσυχα. Δηλαδή εγώ προσωπικά με όλα αυτά που είδα, ας πούμε, σε αυτό το ντοκιμαντέρ, θεωρώ ότι καλά κάνανε και φύγαν οι άνθρωποι να ησυχάσουν, να ηρεμήσουν. Βέβαια δεν ξέρω άμα ησυχάσαν ή ηρεμήσαν, αλλά φαντάζομαι ότι θα είναι κάπως καλύτερα τα πράγματα για αυτούς. Πάω σε φρύδια για να το σουλουπώσω λίγο, να δω πώς θα βγει στη συνέχεια. Από NYX το Eyebrow Cake Powder στην απόκρουση Ash Taupe. Θα γεμίσω τα φρύδια, αρχικά βασικά θα τα χτενίσω προς τα κάτω γιατί θέλω να τα γεμίσω και στη συνέχεια θα πάρω αυτό εδώ να γεμίσω τα φρύδια στα κενά. Δεν νομίζω ότι έχει ιδιαίτερο σχήμα στα φρύδια της. Δεν έχει βέβαια τόξο, οπότε δεν θα κάνω τόξο, θα το αφήσω έτσι χαλαρό το σχήμα. Απλά θα τα γεμίσω.
Εν τω μεταξύ, ένα άλλο που μου έκανε τρομερή εντύπωση τώρα που έβλεπα το ντοκιμαντέρ. Ρε παιδί μου, πραγματικά να είσαι παπαράτσι, δεν ξέρω, είναι κανονική δουλειά αυτό, δεν ξέρω τι κάνουνε, αλλά βγάζουνε τόσα λεφτά στις πλάτες των άλλων, στην ζωή των άλλων, και δεν θεωρώ ότι επειδή κάποιος είναι βασιλιάς, γνωστός, διάσημος ή οτιδήποτε, πρέπει εσύ να του παραβιάζεις τον προσωπικό του χώρο, τη ζωή του, να πηγαίνεις στο σπίτι του και να... Δηλαδή δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό το πράγμα. Πόσο τρομακτικό πρέπει να είναι για κάποιον. Γιατί τώρα μιλάμε για ανθρώπους που τους γνωρίζει όλος ο πλανήτης, Εγώ επειδή είμαι λίγο τρελούλα και θέλω λίγο να φωτίσω, λίγο όμως, θα πάρω αυτό εδώ το χρώμα. Γιατί ψιθυρίζω, λες και το κάνω συνωμοτικά. Πάω να αλλάξω το μαγιγιάζ της Meghan Markle. Ναι, θα πάρω αυτό εδώ το χρώμα από την ίδια παλέτα, με το ίδιο πινέλο, και θα το περάσω ελαφρά στην κόχη. Πώς γίνεται να έχεις αυτό το... πώς να το πω... αυτό το θράσος να πω... τι να πω... να μπορείς για τα λεφτά να παραβιάσεις τη ζωή κάποιου ή να ασκείς τόση βία, θα πω, βαριά κουβέντα, αλλά βία, και να μην αφήνεις κάποιον άνθρωπο να είναι ήσυχος και να πρέπει να φοβάται για τη ζωή του, αν κινδυνεύει και όλα αυτά. Θα πάρω το concealer μου από Cherry Up, το βλέπετε έχει φύγει το από πάνω, στην απόκρουση 02, τώρα θα είναι λίγο ελαφρώς ανοιχτό χρώμα, αλλά δεν πειράζει τώρα αυτό. Και με ένα fluffy πινέλο θα το σβήσω. Και τώρα από την παλέτα μου Friends από Revolution θα πάρω αυτό εδώ το highlighter που είναι το 26 και θα βάλω στο κενό σημείο που έμεινε στο κινητό βλέφαρο. Δεν νιώθω ότι βάζει και στην εσωτερική γωνία, αλλά θα το περάσω έτσι ελαφρά. Ούτε στο φρύδι νιώθω ότι βάζει, οπότε δεν θα βάλω. Θα κρατηθώ. Και λέω να περάσω σε μάσκαρα την On The Rise από NYX. Νομίζω πως φοράει βλεφαρίδες ολόκληρες, όχι τουφάκια. Ας υποθέσουμε ότι έβαλα, γιατί εγώ δακρύζω και δεν μπορώ να φοράω ψεύτικες, οπότε θα αρκεστούμε στη μάσκαρα. Πολύ δυνατή σειρά, εμένα μου άρεσε, ενώ μου έκανε πραγματικά πολύ εντύπωση. Μετρήστε πόσες φορές έχω πει αυτό το πράγμα σε αυτό το βίντεο. Και νομίζω το χειρότερο από όλα, που σχετίζεται λογικά και με τους παπαράτσι και όλα αυτά, είναι ο τύπος, οι εφημερίδες και όλα αυτά που γράφουνε για τους ανθρώπους αυτούς. Και νομίζω πείραξε πάρα πολύ το ότι η Μέγκαν ήταν, πώς το λένε, μηγάς. Τέλος πάντων, ήταν θέμα χρώματος όλο το... Δηλαδή πόσο ρατσισμό βίωσε, πόσο ρατσισμό. Πραγματικά δεν μπορώ να πιστέψω ότι πλέον στο 2024 έχουμε τόσο ρατσισμό, γίνεται τόσος χαμός για μια γυναίκα που απλά έχει διαφορετικό χρώμα από κάποιον άλλο. Μου κάνει τρομερή εντύπωση αυτό το πράγμα και έφαγε τόσο hate για αυτό το λόγο. Αν είναι δυνατόν, πού ζούμε ρε παιδί μου? Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Περνάω σε ρούζ από την παλέτα μου Sweet Chicks από NYX και θα πάρω κυρίως αυτό το χρώμα, το πορτοκαλί δηλαδή. Και θα βάλω λίγο στα μάγουλα. Δηλαδή, να εύχονται σε podcast για το παιδί τους διάφορα πράγματα επειδή προέρχεται από έγχρωμη μητέρα. Πού συμβαίνει αυτό? Δηλαδή, εγώ τρόμαξα. Σε τι κόσμο ζούμε? Μου πεις, Ειρήνη, κοιμάσαι? Παιδιά, πίστευα ότι είναι κάπως πιο ονειρικά τα πράγματα και ότι δεν υπάρχει τόσο μίσος και κακία στον κόσμο. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το χρώμα του δέρματος να ενοχλεί κάποιον
ή από πού προέρχεσαι. Το θέμα δεν είναι να είμαστε καλοί άνθρωποι και να υπάρχει αγάπη γύρω μας. Θα περάσω στα χείλη και νιώθω ότι έχει δύο επιλογές. Ένα πιο ροζουλί και ένα πιο πορτοκαλό τέτοιο. Πιο nude πορτοκαλί εννοώ και πιο nude ροζ. Οπότε λέω να κάνω ένα περίγραμμα στα χείλη με το Super Smooth Waterproof and Long Stay Lip Liner Pencil από 17 στην απόχρωση 05. Οπότε τώρα δεν μιλάμε. Δεν τα έχει πάρα πολύ στημένα τα χείλη της, οπότε ούτε εγώ θα τα κάνω. Και στη συνέχεια θα πάρω το... παιδιά δεν λέει χρώμα, αυτό εδώ από MAC. Το βάζω σε όλη την επιφάνεια των χειλιών. Και επειδή δεν διακρίνω lip gloss, αλλά διακρίνω μία έτσι γυαλάδα στα χείλη, θα βάλω από Lauta το Repair Balm για ενυδάτωση. Θα προσπαθήσω να κάνω λίγες φακιδούλες γιατί έχει και είναι πολύ όμορφες με το Super Smooth Waterproof and Long Stay Eyeliner Pencil από 17 επίσης στην απόχρωση Brown Pearl. Είναι iridizon αυτό, αλλά θα κάνουμε ό,τι δεν είναι. Δεν νομίζω ότι θα φαίνεται και ιδιαίτερα. Οπότε πάω ακατάστατα να βάλω φακιδούλες. Και ολοκλήρωσα το look με το hairstyle της Megan. Προσπάθησα δηλαδή να το μιμηθώ γιατί δεν το έχω πολύ με τα μαλλιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Ήταν κάπως διαφορετικό σήμερα, η αλήθεια είναι. Είπαμε κάποια πραγματάκια πέραν του μακιγιάζ και αν σας άρεσε θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε να κάνουμε τέτοια βίντεο. Οπότε γράψτε μου από κάτω τις δικές σας εντυπώσεις και τις απόψεις σας πάνω σε αυτά που είπαμε σήμερα. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.